Έλα εδώ. Έλα εδώ. Άστο. Άστο. Πίσω. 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 Πίσω πάρει. Κι άλλο πίσω. Πίσω. Άστο. Μπράβο. Πίσω πήγαινε. Πίσω, πίσω. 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 Εκεί. Μπράβο πάρει. Πιάστο. Μπράβο τερματοφύλακα μου. Μπράβο. Άστο πάλι κάτω. Άστο. Εδώ στα πω. Έλα εδώ. Άστο εδώ. Μπράβο. Πίσω πήγαινε. Πίσω, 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 πίσω. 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 Μπράβο Παρόλη. Εδώ έλα. Άστο κάτω. Πίσω πήγαινε. Πίσω. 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 Και άλλο πίσω. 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 Εκεί. Στο τέρμα σου. Εκεί το τέρμα σου. Μπράβο το αγόρι μου. Άστο τώρα πάλι. Άστο. Πίσω. Πίσω. Πίσω είπα. Πίσω. Πίσω. Εκεί. Εκεί κάτσε. Εκεί στάσου. Εκεί στάσου. Εκεί. Κάτσε. Άντε φτάνει.